Δεν έχω μπαταρία. Ναι. Εμπρός, ποιος είναι? Όχ! Δεν πιάνει το κινητό μου. Δεν έχει καλό σήμα εδώ. Αμάν, δεν έχω ούτε μπαταρία. Το κινητό μου θα κλείσει. Συγγνώμη, Παρακαλώ, τι θα θέλατε? ξέρετε, δεν έχω καθόλου μπαταρία και το κινητό μου είναι έτοιμο να κλείσει. Έχετε μήπως έναν φορτιστή? Δυστυχώς, δεν έχουμε φορτιστές εδώ. Αλλά τι κινητό έχετε? Είναι iPhone. Είστε τυχερός γιατί έχουμε το ίδιο κινητό και έχω το φορτιστή μαζί μου σήμερα. Ουφ, πάλι καλά. Τυχερός μέσα στην ατυχία μου. Αγχώθηκα γιατί πρέπει να πάω σπίτι μου σε λίγο και βάζω τη διεύθυνση στο κινητό για να γυρίσω. Είμαι καινούριος στην περιοχή και δεν ξέρω τους δρόμους. Κατάλαβα. Ορίστε το φορτιστή μου για να το φορτίσετε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού μπορώ να το φορτίσω? Έχει κάπου πρίζα? Ναι, είναι κάτω από το τραπέζι, δίπλα από την καρέκλα σας. Τέλεια. Θα σας τον φέρω μόλις φορτίσει τελείως. Εντάξει, με την ησυχία σας. Το κινητό μου έχει μπαταρία και δεν το χρειάζομαι τώρα. Τέλεια! Το κινητό μου φόρτισε. Τελικά φόρτισε πολύ γρήγορα. Πέρασε και η ώρα. Πρέπει να φύγω. Ορίστε ο φορτιστής σας. Είναι όλα εντάξει? Ναι, ευτυχώς φόρτισε γρήγορα. Πολύ ωραία. Πώς σας λένε? Μπορούμε να μιλάμε στον ενικό? Ναι, φυσικά. Με λένε Πέτρο. Εσένα? Εμένα με λένε Νίκο. Πέτρο, σε ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Με έσωσες. Αλλιώς δεν θα μπορούσα να γυρίσω σπίτι. Χαίρομαι που βοήθησα, Νίκο. Καλό βράδυ και προσοχή στον δρόμο. Ευτυχώς δεν έχει κίνηση τέτοια ώρα. Ναι, πάλι καλά. Καλή συνέχεια, Πέτρο. Τα λέμε την άλλη φορά. Όχ! Δεν πιάνει το κινητό μου. Δεν έχει καλό σήμα εδώ. Όχ! Δεν πιάνει το κινητό μου. Δεν έχει καλό σήμα εδώ. Αμάν, δεν έχω ούτε μπαταρία. Το κινητό μου θα κλείσει. Αμάν, δεν έχω ούτε μπαταρία. Το κινητό μου θα κλείσει. Ξέρετε, δεν έχω καθόλου μπαταρία και το κινητό μου είναι έτοιμο να κλείσει. Έχετε μήπως έναν φορτιστή? Ξέρετε, δεν έχω καθόλου μπαταρία και το κινητό μου είναι έτοιμο να κλείσει. Έχετε μήπως έναν φορτιστή? Πού μπορώ να το φορτίσω? Έχει κάπου πρίζα? Πού μπορώ να το φορτίσω? Έχει κάπου πρίζα? Τέλεια! Θα σας τον φέρω μόλις φορτίσει τελείως. Τέλεια! Θα σας τον φέρω μόλις φορτίσει τελείως. Εντάξει, με την ησυχία σας. Τι σημαίνει η φράση «με έσωσες»? Με βοήθησε σε μία δύσκολη στιγμή. Ο Πέτρος μου έδωσε τον φορτιστή του γιατί δεν είχα μπαταρία. Χωρίς το κινητό μου δεν θα μπορούσα να πάω σπίτι. Με έσωσε. Πότε λέμε τη φράση «τυχερός μέσα στην ατυχία μου»?
Όταν όλα πάνε στραβά, αλλά κάτι καλό συμβαίνει. Δυστυχώς το κινητό μου δεν είχε μπαταρία. Όμως ευτυχώς ο Πέτρος είχε φορτιστεί και φόρτισα το κινητό μου. Ήμουν τυχερός μέσα στην ατυχία μου. Great work. Battery charged, Greek leveled up. See you in the next one. Quality Greek.